Αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα. Δημητριάδης Γεώργιος. 3 Ιουνίου σήμερα. Οι μέρες κοντεύουν. Δυστυχώς ή ευτυχώς πέρασε ήδη ένας χρόνος από την ημέρα που έκανα τη διαδρομή του Αγιώργη του Φουστανελά, του νεομάρτυρα Αγιώργη Φουστανελά. Λοιπόν, είμαι πάλι εδώ στο οικόπεδο του Αγιώργη, στο σπίτι δηλαδή που ήταν ο Αγιώργης, ο Φουστανελάς. Δυστυχώς είναι μόνο ένα οικόπεδο και τίποτα άλλο. Θα προτιμούσα να ήταν εδώ κάποιο μνημείο ή κάποιο εκκλησάκι, να γίνεται που και που καμιά δοξολογία, όπως την ημέρα που γιορτάζει ο Άγιος στις 17 Ιανουαρίου. Τέλος πάντων, πέρσι 20 Ιουνίου ξεκίνησα από εδώ και έφτασα στα Γιάννενα, στο σπίτι του Αγιώργη που σήμερα στεγάζεται μια εκκλησία. Θα ήθελα να ζητήσω τη βοήθειά σας, που είναι η εξής. Όχι ότι δεν μπορώ να την κάνω τη διαδρομή μόνος μου, γιατί έχω κάνει πολλές διαδρομές και μεγαλύτερες, αλλά επειδή θα ήθελα να δώσουμε μεγαλύτερη έμφαση, μεγαλύτερο ντόρο σε αυτό το σκοπό, ώστε κάποια στιγμή να γίνει ένα μονοπάτι προσκυνήματος από τον Αγιώργη μέχρι το σπίτι του στα Γιάννενα. Θα ήθελα, αν νομίζει κάποιος ότι μπορεί να ακολουθήσει 1-2 μέρες, 3 μέρες ή 5 μέρες, να το κάνουμε σε 5 μέρες από εδώ μέχρι τον Αγιώργη το Φουστανελά στα Γιάννενα, μέχρι το σπίτι του. Να πάμε να προσκυνήσουμε εκεί την εικόνα του, να δούμε πού ζούσε και ίσως μπορέσουμε και δώσουμε λίγο μεγαλύτερη έμφαση. Εάν θέλει κάποιος να ακολουθήσει, λέω να ξεκινήσω 6:30 ώρα το πρωί από εδώ από τον Αγιώργη και ο πρώτος σταθμός μας θα είναι κάπου στο Ζιάκα. Το τι θα πάρετε μαζί σας ή το τι χρειαζόμαστε για το δρόμο μπορούμε να τα πούμε αναλυτικά, να μην πολυλογώ τώρα στο βίντεο. Μπορείτε να μου στείλετε ένα μήνυμα ή ένα τηλέφωνο και να βρεθούμε κάπου να τα συζητήσουμε. Εγώ πέρυσι το έκανα 4 μέρες και την 5η μέρα χρειάστηκα μόνο 14 χιλιόμετρα, άρα 5 μέρες χρειαζόμαστε οπωσδήποτε. Ίσως κάποιος που θα έρθει να μην μπορεί τόσο γρήγορα ή τόσα πολλά χιλιόμετρα σε μια μέρα, ας το κάνουμε 5 μέρες γεμάτες. Να είστε καλά, θα χαρώ πολύ για τα μηνύματά σας και αν έχετε και κάποια άλλη ιδέα. Αν κάποιος φυσικά στο δρόμο έχει κάποιο κατάλημα να μπορέσουμε να μείνουμε εκεί πέρα να κάνουμε ένα ζάκι, πολύ ευχαρίστως το δεχόμαστε, αλλιώς θα κατασκηνώσουμε έξω κάπου σε ένα χωριό. Ευχαριστώ πολύ και τα λέμε, φιλάκια.